Πάμε να... Πάμε τώρα πιάνουμε. Τελειώστε πάνω τα σταφύλια. Είναι οι άλλοι, αλλά Α, είναι οι άλλοι εκεί πάνω. εκεί πάτερ σε κάποια στιγμή θα θέλει σκάλα, δεν φτάνουν. Μου το ψαλίδι μπαίνα, το ψαλίδι. Περίμενε. Δώστε το τώρα κάτω. Δεν παρέα. Είναι αυτά, τα μάχηνα. Αυτή κάνει μεγάλα βερίκια και νόστιμα. Ναι. Την είχα φέρει, δεν θυμάμαι τώρα. Αυτή είναι η μπεμπέκου είναι ή πώς τη λένε μια άλλη ποικιλία ελληνική. Γιατί θα τη... Από εδώ θα πάρουμε μπόλι που είναι καλή. Α, ωραία, ωραία. Για, εσύ γιατί εδώ... Α, αυτό είναι καλό μάτι. Είναι γεια που ποτίζεται, μπράβο. Λοιπόν, ποιος ξέρει πως θα να κάθει. Γεια, έπαιρνε στην πρωί μοναχώδη. Ναι. Συσκέφτομαι τώρα όλο το κομμάτι αυτό εδώ έχει ανεπιαστεί το σταμναγκάζι. Μπράβο. Θέλω να του βάλω μπεκάκια. Να ποτίζεται με ένα πιάσο. Σωστή σκέψη. Καλημέρα. Αυτό που πάει κάτω Βρίσκω με τα πιο πράσινα και τα πιο ζωηρά. το θα δες, Κόψε το. Ας. Εντάξει, πάρε και αυτό. Λοιπόν, άστα αυτό μην κάνει αστεία. Παρέτα το. Μην έχουμε ατύχημα. Τι γίνεται. Καλά. Γεια, τι κάνεις? Όλα καλά, πώς είσαι? Καλά, εσείς θα ξέρετε. Να έχεις ένα ζωηρό, Μινά. Κοιτάζω να βρω Μινά. Τα πιο ζωηρά, αυτά που είναι πολύ πράσινα και έχουν πολύ ζουμί. Ναι, βέβαια. Και αυτό καλό είναι. Αυτό είναι και ζωηρό. Να έχει πολύ χυμό μέσα. Όσο μπορούμε να έχει χυμό. Και αυτό έχει. Εμείς βέβαια κάτω δεν κεντρίζουμε, θα περάσουν 2 μήνες. Ακόμα. Εμάς δεν έχουν χυμό. Ναι, και εδώ τώρα είναι νωρίς ακόμα, αλλά τι να κάνουμε. Ναι, δεν πειράζει, θα το κάνουμε την προσπάθεια και... Αφού θα φύγουμε σε μια εβδομάδα. Μήπως πρέπει να τα αφήσουμε λίγες μέρες ακόμη. Να βάλουμε τώρα λίγα σήμερα. Θα βάλουμε το εδώ. Να βάλουμε αυτά και μετά τα αφήσουμε στο τέλος τα υπόλοιπα. Πάμε Μόνο τώρα... τα λεμόνια πρέπει να βάλουμε, να μην χαλάσουν τα μάτια. Βγάλε το τελείωσε. Αυτό, όχι. Περίμενε. Από πού? Θα σε περίπου το